around, got the whole thing wobbling, wobbling, wobbling. When I come around, got the whole thing wobbling, wobbling. Καλησπέρα παιδιά, Blue Gamer εδώ πέρα. Έχω κάνει άπειρες φορές που το ήθελα να μοιράσει. Και σήμερα θα παίξουμε στο Map Zone 85 στο Rare MC, επεισόδιο 3SG, ναι, κομπλέ. Μαζί με το Domani Killer. Κάτω Παύλα GR, να σε ρωτήσω κάτι. Ναι, τι. Γιατί Blue Gamer κάτω Παύλα GR και όχι Blue Gamer GR? Γιατί είναι πιο ωραίο, σπάσου. Κάτω Παύλα στο όνομα σου. Τώρα επιτέλους θα δικήσουμε το game γιατί είναι εύκολο. Πάμε στο ράπου, πάμε στο ράπου, τι λέει. Ωραία, τρέχα, ακολούθαμε, έχω εγώ καλύτερο ράπου. Κι εγώ έχω καλύτερο ράπου. Πάλι leather armor, αλλά μου πάρε ένα κράνο. Πάρε και κάτσε, πάρε. Είναι το κακό. Να μου λες τι sword έχεις. Τίποτα. Σοβαρά τώρα, κοίταξε με εμένα. Sword, αντιγιά, φίλε. Μου δίνεις μια τα leggings ή δεν έχεις? Έχω μόνο τα leggings. Δεν είχε μέσα στο chest? Όχι. Είχε ρε, ακούρα ψεύτα ρε. Δεν το θυμάμαι. Τέλος Ναι, πάντων, δεν το θυμάται. Παιδιά δεν το θυμάται ο Μπλουτζέο. Δεν θυμάται τίποτα ο Μπλουτζέο. όχι, εντάξει, λέω κάτι. Είμαι συγγνώμη μου έτσι, αλλά είμαι λίγο δοκωμένος. Προσπαθώ να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ, ξέρω εγώ, αλλά θα μ' ακούτε κάποιος από το game, σε αυτό το βίντεο, game. Εντάξει, game το θέλετε, δεν πειράζει, αλλά ναι. Βασικά πάμε από εδώ καλύτερα. Το βίντεο γκέι ρε. Που πας ρε, να πίσω ρε. Όπου θέλω πάει ρε. Τι να έρθω να κάνω, δεν έχω τερόν. Δεν μου λες έχεις bow. Έχω bow και έχω και ένα bow εδώ μέσα, θέλεις να σου δώσω ένα. Ναι. Gimme. Μου πήγε ακριβώς στο slot που ήθελα. Γεια σου Γιώργο, εγώ κατεβαίνω. Όχι, εγώ θα κατεβώ πρώτος. Άντε πάρε το TR2. Ένα TR2. 2 TR2's. Όχι. Δεν πήγες. Πήρα να έχω. Εγώ. Έλα ρε φίλε. Πάρ' το. Βασικά όχι, άστο. Το πήρα τώρα πάνω. Είναι deathmatch. Φίλε είναι tournament. Φίλε δεν είμαι εγώ. Φίλε είσαι εσύ. Πάει ψάχνεις. Κάτσε μην το χρησιμεύεις. Λοιπόν 3-2-1 χάνιστερ. Δεν έχει κάνει chestplate ρε φίλε, δεν το πάρεις σε φύλλα. Τι κάνεις ρε. Μπράβο. Αν έχει όμως diamond sword δεν φταίω. Ρε έχει iron sword. Έχει iron sword. Πάνω μέσα στη φωτιά ρε φίλε. Σε έκανα πως τον πάρω. Καλά σου να σε φάμε τον πάρω. Με iron γύρι και είσαι και iron sword. Τώρα θα παίξω εγώ τώρα. Θα δει τι σε γάμω. Ένα παίξει ο άλλος. Κακή σου τύχη. Εγώ παίζω γάμο το σπίτι μου. Παίζεις με άλλη. Λοιπόν, ήρθε η ώρα. Λοιπόν. Με το μάτι σου λίγο. Άντε για πάρτα. Πάμε μια σπίτι, σε παρακαλώ. Έβαλε και τα δίτσε για να είμαστε ίσα ρε φίλε. Όχι δεν Ποια πέρα. έβαλε ρε. Την άρμορε, το chestplate, το έβαλε σε έλλειμμα. Απλά μου παράει άρρος και θα του τα πρίξω λίγο τσέγα ρε. Ναι, άλλη πολέμας ρε. Χάσε. Πρόκειται. Τώρα όμως ψόφισες. Ναι, αλήθεια. Αλήθεια. Γιατί έχει αυτό. Πάμε σπίτι PvP μετά, δεν με νοιάζει. Αλλά εντάξει, πάμε σπίτι PvP. Σου έρχεται! Ξέρω, ο Γιαχνής τα πετάω και βλέπεις, σου έρχεται. Μη κατηγορώ. Τόσο Γιαχνής είσαι. Αλλά... τι κάνει αυτός, έχει χάξει ρε. Γιαχνής είναι αυτός. Τσέχαρε εδώ, τι κάνει. Ρε φίλε, try harder. Γάνε το σπίτι του. Ο
το ανεβάσω, δεν με νοιάζει, ούτε καιράκι. Άμα το γιαχνί. Γιαχνί. Έλα εδώ, αν είχα ένα άρο μαλάκα. Μαλάκα. Έτσι και το πάρω θα κλάψω. Μαλάκα. Μπορώ και το ρικάρω. Αν είναι ριτσέν. Ριτσένε ρε δηλαδή. Δεν είναι πολύ γιαχνής άτομο. Άπειρα γιαχνής. Ναι, λέει που θα πεις. Από εδώ ή από εκεί. Άπειρα γιαχνής ο άνθρωπος. Μπορεί να το πάρω το game. Τζιτζι! Δεν πειρά. Κάτσε να σου πει τζιτζι. Άχι το άφης. Τζιτζι. Ωραία, πάμε στο τώρα. Οπότε παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο σήμερα. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, subscribe στο κανάλι για να ενημερώσετε το επόμενο βίντεο. Κλείστε το καμπανάκι για αυτό το πράγμα για το βίντεο είναι τέλειο. Ναι. Ένα like, ένα subscribe και ένα comment κάτω. Και αυτά, στην επόμενη φορά τα λέμε. Bye bye. Round got the whole thing wobbin', wobbin'.